περιοχή μας είναι συνδεδεμένη από τους αρχαιότατους χρόνους μαζί με το Θεό Διόνυσο, με τον Ίνο και με όλα αυτά τα έθνη και τα έθιμα. Άρα λοιπόν η νοποιία μαζί με το γαστρονομία, με τον πολιτισμό μπορεί να δέσει, μπορεί να συγκρατήσει τον πληθυσμό και είναι πολύ σημαντικό ότι η περιοχή μας αναπτύσσεται με διάφορες μορφές τουρισμού. Η ενοποιία είναι από τους στόχους της Δημοτικής Αρχής αλλά και με τις δημοσιομπληστικές και με αυτό το σχέδιο που έχει ενταχθεί η δημοσιομπληστική να αναδείξει αυτό το πλούτο και να δώσει τις δυνατότητες σε όλη την περιοχή να μείνει ο πληθυσμός στην Ύπαιθρο αλλά να το δώσει και ένα πρόσθετο έσοδο. Ιστορικά ο νομός Εύρου, ιδιαίτερα όλες οι νεορεινές περιοχές και του Σουφλίου και της Οριστιάδος και της Ερυσαδρούπολης ήταν αμπελότοπος, το οποίο υπήρξε και μια περίοδος που είχε προχωρήσει σε εκρίζωση. Τώρα ιδιαίτερα νέοι αγρότες ενδιαφέρονται για την αμπελοκαλλιέργεια και βλέπουμε ότι υπάρχουν και πάρα πολλές νέες φυτεύσεις που αποσκοπούν πραγματικά στη βελτίωση του εισοδήματός τους. Είναι η αμπελοκαλλιέργεια μια καλλιέργεια που ενδείκνυται κλιματολογικά για τον νομό Εύρου. Το βλέπουμε άλλωστε ότι και στην περιοχή της γειτονικής Βουλγαρίας υπάρχει έντονη ανάπτυξη της καλλιέργειας και νομίζω ότι και εμείς βήμα-βήμα μπορούμε να την επαναφέρουμε στην περιοχή μας, όπως είπα, γιατί θα είναι μια προσοδοφόρος καλλιέργεια και θα αντικαταστήσει πάρα πολλές από τις εκτατικές καλλιέργειες που σταμάτησαν πια να είναι κερδοφόρες για τον παραγωγό. Είναι για μας μια πάρα πολύ σημαντική προσέγγιση, πάρα πολύ σημαντική